Αυτή η ιστορία με το Ίδρυμα, μάλλον το Μιχαλέλη, όπως είπε ο Γενικός, ήταν ένας λογαριασμός διαχείρισης. Μέχρι το 2018, οπότε το εφετείο Πειραιά, ήρθε και έκανε αυθεντική ερμηνεία της Διαθήκης και είπε ότι πρέπει να λειτουργήσει ως αυτοτελές Ίδρυμα. Όλο αυτό το διάστημα έπρεπε να εκδοθεί από την πολιτεία ένα ΦΕΚ, η ληξιαρχική πράξη γεννήσεως του Ιδρύματος. Να τα λέμε όπως είναι. Νομικά το Ίδρυμα γεννήθηκε στις 8 Ιουλίου του 2022 με το αριθμό 3569 ΦΕΚ. Μέχρι τότε το Ίδρυμα ήταν άτυπο και ήταν ένας λογαριασμός διαχείρισης όπου ερχότανε καταστατικά και χαρακτηριζόταν ως γυροκομείο, χωρίς όμως συγκεκριμένη νομική μορφή. Πλέον έχουμε Ίδρυμα, έχουμε ένα νομικό πρόσωπο συγκεκριμένο, το Ίδρυμα δηλαδή Μιχαλέλιο, με διοικητικό συμβούλιο, με πρόεδρο, τον εκάστοτε πρόεδρο της τοπικής κοινότητας Πλωμαρίου, με αντιπρόεδρο που αντικαθιστά τον πρόεδρο, και σε περίπτωση που κάποιος από το, και ο αντιπρόεδρος δεν αναλαμβάνει, κάποιος από το Διοικητικό Συμβούλιο. Θα μιλήσω νομικά και μόνο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι από μόνο του υπεύθυνο για τη διοίκηση αυτή τη στιγμή του Μιχαλέλιου είναι το νομικό πρόσωπο που έχει συσταθεί με το Ίδρυμα δια του Διοικητικού Συμβουλίου, όπως προανέφερα παραπάνω. Δηλαδή, οτιδήποτε και να συζητάμε από εδώ και μπρος, πρέπει να έχουμε σαν συγκεκριμένη αναφορά την ημερομηνία σύστασης του Ιδρύματος. Δεν μπορούμε δηλαδή να λέμε ότι εμείς δεν παραλαμβάνουμε ή κάνουμε ότι δεν ξέρουμε ποιες είναι οι υποχρεώσεις που προκύπτει από το νομοθετικό αυτό κείμενο, διότι αυτό το νομοθετικό κείμενο είναι ακριβώς σαν να λέμε ότι γίνονται εκλογές, κερδίζει ένας δήμαρχος και έρχεται ο δήμαρχος και λέει «Δεν παραλαμβάνω». Δεν γίνεται να μην παραλάβει. Δεν υπάρχει. Υπάρχουν διαδικασίες, υπάρχει διαδοχή του διοικητικού δικαίου και υπάρχει συγκεκριμένη νομική μορφή που προβλέπει τι ακριβώς συμβαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις. Άλλος, ένα λεπτό, θα σας καλύψω κύριε. Θα σας καλύψω. Δεν κάνουμε πολιτική αυτή τη στιγμή. Κάνουμε εξηγώ στους συμβούλους και θα αποφασίσουν. Ένα λεπτάκι. Μα δεν διαπληκτιζόμαστε εδώ. Δεν διαπληκτιζόμαστε. Προσπαθούμε να φωτίσουμε την υπόθεση. Δεν διαπληκτιζόμαστε, αλλά εγώ σας λέω. Λέω λοιπόν ότι αυτή. Κύριε Ξανθούλη, σας παρακαλώ πολύ. Ποιος θα το αναλάβει αυτό το πράγμα, αυτή την υπόθεση? Μα κύριε Ξανθούλη, δεν θα το κάνουμε πολιτικό το θέμα. Είναι ένα νομικό θέμα το οποίο έχει σαφέστατες διαστάσεις κοινωνικές και πρέπει να το λύσουμε με υπευθυνότητα. Λοιπόν, εδώ λοιπόν συζητάμε ότι έχουμε κάποια χαρακτηριστικά. Ποια είναι αυτά? Μέχρι σήμερα το Ίδρυμα έχει κάποια χρέη. Έχει κάποια ποσά που οφείλει. Και έρχεται σήμερα με το ΦΕΚ αυτό και λέει ότι πρέπει να αναλάβει ούτως ή αλλιώς από τις 8 Ιουλίου. Είναι δηλαδή διαπιστωτική πράξη όσον αφορά την ίδια συστατική, μάλλον συγγνώμη, όπως το λέει και ο Παναγιώτης, συστατική η ίδρυση του Ιδρύματος και δεν τίθεται θέμα να πεις ότι επειδή δεν παραλαμβάνω άρα δεν έχω ευθύνες. Αν δηλαδή μεθαύριο υπάρξει οποιασδήποτε έρευνα από την αποκεντρωμένη η οποία διαπιστώσει ελλείμματα ή οτιδήποτε, κάποιοι από το τοπικό συμβούλιο που ορίζονται στο συγκεκριμένο ΦΕΚ θα είναι υπεύθυνοι. Εδώ λοιπόν έρχεται ο κύριος Ξανθούλης πολύ σωστά και λέει ότι εγώ κύριε δεν μπορώ να βάλω το όνομά μου και να πω ότι είμαι υπόλογος και όλο το συμβούλιο και μια ζωή να είμαι λερωμένος απέναντι στο Υπουργείο Οικονομικών και στο αφημί μου φαίνοντας ότι, παρουσιάζοντας ότι εγώ οφείλω. Και οφείλει και εδώ προσέξτε. Μεταβιβάζεται η ευθύνη του Ιδρύματος και σε ατομικό επίπεδο. Δηλαδή, οι εκάστοτε συμμετέχοντες στο Διοικητικό Συμβούλιο έχουν την ευθύνη.
Δηλαδή, ό,τι ακριβώς συμβαίνει, παραδείγματος χάρη, εγώ που είμαι πρόεδρος στην Αναπτυξιακή, θα είμαι υπεύθυνος αν υπάρχουν προβλήματα οικονομικά στην Αναπτυξιακή ή στην ΑΔΕΛΗ ή οτιδήποτε. Και έχει δίκιο. Και έχει δίκιο. Δηλαδή, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν το βλέπουμε αυτό. Εδώ όμως υπάρχει ένα ζήτημα. Τι είπε ο Γενικός, ότι η χρηματοδότηση αυτή, η οποία σαφέστατα είναι μικρή. Το πρόβλημα είναι μικρό, δεν είναι μεγάλο. Δηλαδή δεν μιλάμε για πάρα πολλά λεφτά, μιλάμε για 20.000. Ναι. Έχει μία δυσκολία, διότι λέει ο νόμος ότι μέσα από τις κείμενες διατάξεις, από τις καταστατικές διατάξεις του νομικού προσώπου που εκάστοτε χρηματοδοτεί, από τη στιγμή που είναι ιδιωτικού δικαίου το νομικό πρόσωπο αυτό, το ίδρυμα, πρέπει να ελέγχεται εάν είναι δίκαιο ή αν εγκρίνεται η χρηματοδότηση, όχι, αν είναι νόμιμη. Δηλαδή, εάν παραδείγματος χάρη οποιοδήποτε έρθει και χρηματοδοτήσει το Ίδρυμα, εάν πήρε μια σωστή απόφαση. Και εδώ έρχεται ο Δήμος Μυτιλίνης με τις παρατηρήσεις του Γενικού και λέει ότι ενδεχομένως πρέπει να δούμε με πολύ μεγάλη ευρύτητα τι μπορούμε να κάνουμε έτσι ώστε να ξεπεράσουμε τα εμπόδια αυτά και το ποσό το οποίο εγγράψαμε στον προϋπολογισμό να είναι δυνατόν να εκταμευτεί και να πάει παραπέρα. Ακόμα περισσότερο. Έχουμε ένα νομικό πρόσωπο κοινωνικής πρόνοιας, το οποίο είναι καθήλυν αρμόδιο να ασκεί κοινωνική πολιτική, που και αυτό είναι μέσα στα πλαίσια της δυνατότητας χρηματοδότησης. Πρέπει να το δούμε. Δεν μπορούμε να λέμε ότι δεν ασχολούμαστε. Πρέπει δηλαδή οπωσδήποτε να σκύψουμε πάνω στο πρόβλημα και να λύσουμε το ζήτημα, αλλά μέσα στα πλαίσια της νομιμότητας. Διότι δεν είναι δικά μας λεφτά. Εάν πάρουμε μια λανθασμένη απόφαση, αυρός ή ποσή, ερχόμαστε και λέμε χρηματοδοτούμε, κάνουμε, δείχνουμε, πολύ απλά δεν θα μπορέσει να εκταμευτεί ποτέ το ποσό αυτό και θα υπάρχουν υπόλογοι απέναντι σε αυτή την απόφαση και βεβαίως και οι δημοτικοί σύμβουλοι που θα ψηφίσουν κάτι το οποίο δεν είναι νόμιμο. Πρέπει λοιπόν να έρθουμε να λύσουμε αυτά τα θέματα και να εκφράσουμε τη βούλησή μας, να ζητήσουμε από τις αρμόδιες υπηρεσίες ό,τι χρειάζεται και νομοθετική παρέμβαση να υπάρξει, έτσι ώστε να υπάρχει η δυνατότητα του Ιδρύματος να χρηματοδοτείται από το, παραδείγματος χάρη, από το Ίδρυμα, από την κοινωνική πρόνοια, το νομικό πρόσωπο που είναι του Δήμου Λέσπου. Αυτά μπορούν να γίνουν. Και πάλι μια διακοπή θα σας κάνω. Ναι. Ο κύριος Αθανασίου εμένα μου είπε ότι μπορεί να σας κάνει γραπτή εισήγηση ότι νόμιμα μπορείτε να χρηματοδοτήσετε. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Θα το δούμε. Όχι, το λέμε, γιατί εγώ δεν έχω άποψη αν γίνεται ή δεν γίνεται. Μου λέει ότι ακούσαμε τον κύριο Γενικό και μας το είπε. Γι' αυτό το λέω. Ναι, εντάξει. Αυτά είχα να πω. Λοιπόν, ναι. Ένα λεπτό. Ας πει και ο δεύτερος νομικός εδώ που έχουμε αυτά που είναι για να ξεκινήσουμε πια την κουβέντα. Κύριε Σακύρη.